Θεατρική ομάδα ΤΕΙ Πειραιά, να τα πούμε. Ωραία. Να μπεις μέσα και Να το κάνουμε λειτουργικά όμως, τι θεατρική είμαστε. Θεατρική ομάδα ΤΕΙ Πειραιά ξεκινάτε κατάλαβα. Action. Καλά, τέλειωσε. Ημέρα να έρχονται Κάνει ορισμός, αυτής του θητεία γεννήσει. Να πως ναρκωτικός, αυτής τον γεννάται κρυμμένο. Επιπλέον την πόλη, οι ουρανοί αγαλώνται. Και η φύση όλη εν το σπηλαίον δείχνεται. Εμφανιστεί το καλό.